Έλα. Μπουμ. Έλα, κοριτσουλούσι. Μαρίζα, έλα κάνε τραπάλα, τσουλήθρα. Έλα κάνε τσουλήθρα. Έτσι, έτσι, έτσι. Μπράβο! Ξανά. Ναι. Έλα εσύ. Μπράβο! Κάνε ζήτω, ζήτω! Ζήτω! Κι άλλο. Έλα, κορίτσι μου. Μπράβο. Μαρίζα, τώρα παίρνα μέσα από αυτό. Παίρνα μέσα από αυτό. Ζήτω. Μπράβο. Μαρίζα, αυτό κάνε. Αυτό κάνε. Από εδώ μέσα. Μπες από εδώ πέρα κάτω. Μπες από εδώ, από εδώ. Ζήτω! Πάει! Όχι! Ναι, κορίτσι μου, ανέβα. Έλα. Χαϊτ. Έλα. Μπράβο! Μπράβο! Μαρίζα, δώσε εδώ ένα φυλάκι στη γιαγιά, δώσε ένα φυλάκι στη γιαγιά. Στην Νόνα, ένα φυλάκι στην Νόνα. Μπράβο. Στον Τάια Μπάρτι ένα φυλάκι. Ένα φυλάκι στη μαμά. Ένα φυλάκι στον μπαμπά. Μπράβο.